Καλώς ήρθατε στο Riders on Air, ένα podcast για τον κόσμο της μοτοσικλέτας. Φίλες και φίλοι του Riders on Air, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Είμαστε πάντα εδώ για να συντροφεύουμε εσάς στις βόλτες σας, στον ελεύθερό σας χρόνο ή σε ό,τι άλλο επιλέγετε να μας έχετε ως παρέα. Ένα επεισόδιο αυτή τη φορά γραμμένο μέσα από την καρδιά του κέντρο-ευρωπαϊκού και βορειοευρωπαϊκού καύσωνα και λόγω αυτού επέλεξα να κάνουμε ένα επεισόδιο στο οποίο θα μιλάμε για αυτό ακριβώς το πράγμα, για τον καύσωνα και πώς αυτό μας επηρεάζει πάνω στη μηχανή μας, στη βόλτα μας, στο ταξίδι μας, σε κάθε ασχολία που περικλεί τη μοτοσικλέτα. Πολλοί από εμάς, οι περισσότεροι, συντριπτικό ποσοστό, επιλέγουμε προφανώς να κάνουμε τις βόλτες μας, τα ταξίδια μας ή ό,τι άλλο όταν έχουμε λιακάδα, όταν έχουμε καλό καιρό, ιδιαίτερα μετά την άνοιξη αυξάνεται η επιθυμία μας να βγούμε βόλτα και ούτω καθεξής και αυτό κρατάει συνήθως μέχρι να δούμε, όχι τα πρωτοβρόχια ακριβώς, αλλά τα πρώτα κρύα. Η θερμοκρασία να πέφτει αισθητά. Καλά, εντάξει, τώρα στην Ελλάδα δεν πέφτει και τρομερά η θερμοκρασία, σε ορισμένες περιοχές ίσως, αλλά κατά γενική ομολογία κρατιέται σε επίπεδα τα οποία μπορεί κάποιος άνετα να πάει μια βόλτα. Ακόμη και κατά τους χειμερινούς μήνες, έτσι. Τώρα σε εμάς εδώ που είμαστε λίγο πιο βόρεια, είναι τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Εφόσον λοιπόν επιλέγουμε την ηλιοφάνεια και τον καλό καιρό, αγνοούμε ή μάλλον παραμελούμε ορισμένες φορές να σκεφτούμε το τι επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό κατά την οδήγησή μας. Είμαστε σίγουρα πολύ πιο επιφυλακτικοί στο να οδηγούμε σε βροχή είτε σε χαμηλές θερμοκρασίες, λόγω του ότι αισθανόμαστε μεγαλύτερο κίνδυνο να γλιστρήσουμε, να πέσουμε, να βραχούμε, να κρυώσουμε και άλλα παρόμοια. Ενώ κατά γενική ομολογία το αντίθετο δεν συμβαίνει. Όταν έχουμε 35 και 40 βαθμούς είναι πολύ πιο εύκολο να πάρουμε τη μηχανή να βγούμε βόλτα ή κάποιο ταξίδι, ιδιαιτέρως αν έχουμε προγραμματίσει κάποιο ταξίδι στην καρδιά του καλοκαιριού, όταν οι περισσότεροι έχουν άδεια από τις δουλειές τους. Εκεί λίγο αψηφούμε τον καύσωνα. Γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα να μιλήσουμε σήμερα. Ο καύσωνας είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο νου μας και να πρέπει να μπορούμε να προστατευτούμε ανά πάσα στιγμή. Βλέπω ιδιαιτέρως τώρα τελευταία με τον καύσωνα στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη, έχω δει πολλά από τα κρούσματα τα οποία βλέπουμε συχνά πυκνά και στην Ελλάδα, δηλαδή αναβάτες να μην γνωρίζουν το τι πρέπει να κάνουν σε αντίστοιχες περιπτώσεις και να φέρονται με έναν πολύ επικίνδυνο τρόπο για τους ίδιους πρώτα απ' όλα, έτσι, και κατ' επέκταση για τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου. Έχω παρατηρήσει λοιπόν πάρα πολλούς αναβάτες να ανεβαίνουν στην μοτοσικλέτα τους με ένα τισέρτ, μια βερμουδίτσα, παντοφλάκι με κάλτσα και να φοράνε ένα κράνος, προφανώς ανοιχτό, έτσι. Μιλάμε τώρα για κράνη τα οποία στο 90% αυτών των περιπτώσεων είναι κράνη τα οποία είναι ανοιγόμενα μπροστά και φυσικά κυκλοφορούν με ανοιγμένο το κράνος full, χωρίς ζελατίνα, χωρίς τίποτα, απλά καλύπτει το κεφάλι, έτσι, χωρίς γάντια και απλά πάμε για καφέ. Έχω δει, η αλήθεια είναι, και στον αυτοκινητόδρομο παρόμοιες περιπτώσεις, δηλαδή να κινούνται έτσι αναβάτες με υψηλές ταχύτητες και πολύ άνω του ορίου σε αρκετές περιπτώσεις. Και αυτό είναι ακόμη πιο έντονο σε αναβάτες που επιλέγουν ως μέσο μετακίνησής τους
τα δίκυκλα τα οποία έγκυται σε αυτή την κατηγορία που ειλικρινά και εγώ δυσκολεύομαι να την κατονομάσω ή να την κατατάξω, ας πούμε, να της δώσω ένα όνομα. Τα λέω σκουτερομηχανές γιατί στην ουσία είναι ένα πάντρεμα μεταξύ σκούτερ και μοτοσικλέτας. Ας θέσουμε ως, ας πούμε, αντιπροσωπευτικό δείγμα ένα Honda XADV 7,5 για να έχουμε στο νου μας, ας πούμε, για το τι μιλάμε κατά κύριο λόγο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι θα έπρεπε να φροντίζουν το ίδιο με ανθρώπους οι οποίοι καβαλάνε μηχανές με την πιο συμβατική έννοια του όρου μηχανή, έτσι. Αυτό που έχουμε όλοι στο νου μας, ας πούμε στερεοτυπικά ή με τα χρόνια, το πώς είναι μία μοτοσικλέτα. Τι πιστεύουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι όταν έχουν αυτή την συμπεριφορά? Αυτό που πιστεύουν και έχουν, αυτό που λέμε στην εκπαίδευση, το λέμε κυρίως αυτό, λέγεται εναλλακτική ιδέα, κάτι δηλαδή που πιστεύω εγώ ότι είναι σωστό. Στην πραγματικότητα όμως με τα δεδομένα, άμα κάτσω και το ψάξω επιστημονικά, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτό που πιστεύουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι είναι ότι προφανώς όσα λιγότερα ρούχα φοράμε το καλοκαίρι, τόσο καλύτερο είναι, γιατί θα δροσιζόμαστε περισσότερο. Έλα όμως που στη μοτοσικλέτα κυρίως, έτσι, και σε άλλες περιπτώσεις, αλλά στη μοτοσικλέτα δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Γιατί? Υπάρχουν διάφοροι λόγοι για τους οποίους αυτό δεν ισχύει. Πρώτος και κύριος λόγος είναι ότι έχουμε απευθείας το δέρμα μας έκθεση στον ήλιο, δηλαδή είναι πανεύκολο να ξεκινήσουμε να καιγόμαστε. Πανεύκολο. Παραλία έχουμε πάει όλοι, φαντάζομαι, έτσι. Δεν είμαι ο μόνος. Ξέρουμε λοιπόν ότι άμα κάτσουμε στον ήλιο θα έχουμε εγκαυματάκια. Δεύτερος λόγος, όχι τόσο προφανής. Μιλάμε για θερμοκρασίες οι οποίες ξεπερνάνε τους 35-36 βαθμούς Κελσίου και αυτό υπό σκιά. Προφανώς λοιπόν, όταν είμαστε πάνω σε μια μοτοσικλέτα και αισθανόμαστε τον αέρα, δεν αισθανόμαστε κάποιο βοριαδάκι το οποίο θα μας ψιλοδροσίσει. Μιλάμε για ζεστό αέρα, ο οποίος απλά περνάει από πάνω μας και μας κάνει χειρότερα. Δεν είναι λοιπόν απαραίτητο ότι απλά επειδή θα φυσήξει αέρας ότι εμείς θα δροσιστούμε με κάποιο τρόπο, ότι αυτό θα μας προστατέψει από την ζέστη. Και να περάσω και σε έναν ακόμη ισχυρισμό, ο οποίος καταρρίπτει αυτό τον μύθο του όσα λιγότερα ρούχα φοράω, τόσο καλύτερα είναι πάνω στη μοτοσικλέτα. Άλλοι τον αγνοούν και άλλοι τον παραβλέπουν. Είναι λοιπόν ότι εφόσον δεν φοράμε τα κατάλληλα ρούχα, είμαστε δηλαδή ελαφρά ντυμένοι, έχουμε πολύ δέρμα το οποίο είναι εκτεθειμένο στις εξωτερικές συνθήκες, κυρίως τον ήλιο και τον αέρα, η εξάτμιση του υδρότα, ο οποίος έχει σκοπό να ψήξει το σώμα μας, γίνεται πολύ πιο γρήγορα και με αυτόν τον τρόπο, εφόσον εξατμίζεται ο υδρότας και το σώμα μας έχει την ανάγκη να παράγει ακόμη περισσότερο, αυτό μας οδηγεί στο να αφυδατωνόμαστε πολύ πιο γρήγορα χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και αυτό έχει έμεσες συνέπειες. Δηλαδή θα αισθανόμαστε κούραση πολύ πιο γρήγορα, μπορεί να ζαλιστούμε, μπορεί να πάθουμε πιο εύκολα θερμοπληξία, μπορεί να έχουμε τέτοιες καταστάσεις ανεπιθύμητες που προφανώς δεν μας καθιστούν ικανούς στο να οδηγήσουμε με ασφάλεια, πόσο μάλλον να απολαύσουμε την διαδρομή την οποία κάνουμε. Έτσι, στο κάτω-κάτω καβαλάμε μια μηχανή, να πάμε μια βόλτα, να απολαύσουμε. Καλό είναι λοιπόν να τα προσέχουμε αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τον κατάλληλο ρουχισμό. Έχουμε πει και σε παλαιότερο επεισόδιο ότι έχουμε μια πληθώρα επιλογών πλέον στον εξοπλισμό για μοτοσικλέτες, για όλες τις καιρικές συνθήκες, για όλα τα πορτοφόλια, για όλα τα στυλ αναβάτη, ό,τι μπορεί κάποιος να φανταστεί, πλέον, δόξα τω Θεώ, υπάρχει. Μπορούμε να βρούμε τα πάντα. Οπότε λοιπόν μπορούμε να επιλέξουμε ρούχα τα οποία θα είναι διάτρητα, τα λεγόμενα mesh,
να πάρουμε ένα μπουφανάκι ωραίο, να έχουμε κάποιο layer από κάτω, κάποια μπλουζίτσα η οποία να είναι διαπερατή, να μπορεί δηλαδή να αναπνέει το ρούχο. Προσωπικά, εντάξει, δεν μου αρέσει να δίνω προσωπικές, ας πούμε, επιλογές που κάνω τόσο πολύ, αλλά να δώσω, ας πούμε, ότι χρησιμοποιώ μπλουζίτσες τύπου dry fit, ας πούμε, κάτω από το μπουφάν. Είναι μία επιλογή, εμένα με βολεύει. Αν θέλετε μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς, μπορεί και να σας βολέψει. Αν κάποιος άλλος έχει να προτείνει κάποια άλλη επιλογή, θα χαρώ στα σχόλια να το κάνει και να τη συζητήσουμε. Επίσης, σημαντικό είναι να επιλέγουμε όσο το δυνατόν ανοιχτόχρωμα ρούχα. Νομίζω καταλαβαίνουμε το γιατί, δεν χρειάζεται εξήγηση παραπάνω. Το κράνος μας να είναι ανοιχτό. Δεν νομίζω ότι κρατάει κάποιος κλειστούς αερόγους στο κράνος το καλοκαίρι, αλλά καλό είναι να το πούμε γιατί πολλά έχουν δει τα μάτια μας. Και γενικώς να επιλέγουμε ροχισμό ο οποίος να είναι διάτριτος, δηλαδή να έχει καλή κυκλοφορία του αέρα. Υπάρχουν πλέον και παπούτσια, υπάρχουν μέχρι και ειδικές προστασίες, παιδιά, πλέον, που μπορούν να καλύψουν μεγάλες επιφάνειες στο σώμα μας, πλάτη, ώμους, γόνατα και ούτω καθεξής, οι οποίες είναι και αυτές διάτριτες. Μπορεί να περάσει αέρας από μέσα. Μπορούμε να πάρουμε ένα σετ τέτοιες προστασίες και να τις έχουμε για τέτοιες περιπτώσεις. Οπότε λοιπόν πάντα σωστό εξοπλισμό. Το λέμε σε οποιαδήποτε περίπτωση, ισχύει και εδώ. Πάμε σε κάτι άλλο. Να συζητήσουμε κάτι άλλο, το οποίο είναι επίσης κάτι το οποίο παραμελούμε. Όχι μόνο στη μοτοσικλέτα, γενικότερα το παραμελούμε αυτό, αλλά στη μοτοσικλέτα, μιας και το θίξαμε και προηγουμένως, έχει τη σημασία του. Και αυτό είναι το να είμαστε ενυδατωμένοι. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όταν ξεκινάμε και αισθανόμαστε δίψα, είναι ήδη αργά. Έχουμε ήδη χάσει αρκετό νερό και δυστυχώς είναι δύσκολο να ξεκινήσουμε να το αναπληρώνουμε εύκολα. Θα ξεκινήσουμε να κουραζόμαστε, θα ξεκινήσουμε να έχουμε γκρίνια, θα ξεκινήσουμε να τσακωνόμαστε, θα έχουμε και τέτοια πράγματα στο ταξίδι μας ή την εκδρομή μας. Δεν είναι ωραίο αυτό. Άρα λοιπόν αυτό που είναι προτιμότερο είναι να κάνουμε πιο συχνά στάσεις, να πιούμε ένα νεράκι, ίσως είναι αναψυκτικό, να κάνουμε ένα διάλειμμα σε ένα σκιερό μέρος ή για τους πιο, ας πούμε, hardcore, αυτούς που θέλουν να βαράνε χιλιόμετρα και να μην σταματάνε και να βλέπουν το ένα μέρος και να βλέπουν το άλλο και να τρέχουν από ένα σημείο του χάρτη σε ένα άλλο, υπάρχουν, παιδιά, και οι πληρωμένες οι λύσεις, και εννοώ το camelbag. Υπάρχουν σακίδια πλάτης τα οποία μπορούμε να τα φοράμε, να έχουμε το σωληνάριο μέσα στο κράνος μας και να πίνουμε νεράκι όσο το δυνατόν πιο συχνά. Πάντα λοιπόν ξεκινάμε το ταξίδι μας έχοντας στο νου μας ότι πρέπει να έχουμε μαζί μας αρκετό νερό ή στη διαδρομή μας να μπορούμε να βρούμε. Είπα για διαδρομή, έτσι. Άρα μιλάμε για ταξίδι. Άρα μήπως πρέπει να προγραμματίσουμε κατάλληλα και το ταξίδι μας σε τέτοιες περιπτώσεις. Έχουμε καλός ή κακός, καλός θα πω εγώ, γιατί όχι, εκδρομή και ταξίδι κάνουμε. Έχουμε προγραμματίσει να κάνουμε ένα ταξίδι, ας πούμε, μέσα Ιουλίου ή αρχές Αυγούστου σε κάποιο μέρος, ας πούμε Ιταλία, που είναι και χώρα η οποία έχει, ας πούμε, παρόμοιες καιρικές συνθήκες με την Ελλάδα, και βλέπουμε θερμοκρασίες 35 και 40 βαθμούς. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Καλό θα ήταν λοιπόν να προγραμματίζουμε να κάνουμε τα χιλιόμετρά μας είτε νωρίς το πρωί είτε αργά το απόγευμα και να αποφεύγουμε να κάνουμε ταξίδια ή μετακινήσεις τις ώρες που έχουμε την μεγαλύτερη ηλιοφάνεια ή τις μεγαλύτερες, ας πούμε, θερμοκρασίες. Είναι προτιμότερο ίσως εκείνες τις ώρες να διαλέξουμε να επισκεφτούμε κάποιο μουσείο, κάποιο μέρος στο οποίο μπορούμε να δροσιστούμε, κάποια παραλία, αν είμαστε και σε κεντρική Ευρώπη κάποια λίμνη, κάποιο δάσος,
γενικότερα κάποιο σημείο το οποίο θα μας προστατεύσει από την έκθεση στον ήλιο και την ζέστη και θα μπορέσουμε να ξεκουραστούμε και μόλις πέσει η θερμοκρασία πάλι, το απογευματάκι, θα έχουμε και ωραία θέα, ηλιοβασιλέματα, golden hour και άλλα τέτοια πράγματα. Ξεκινάμε πάλι και απολαμβάνουμε όμορφα και ωραία το ταξιδάκι μας. Τα διαλύματα αυτά, έχουν πολύ μεγαλύτερη σημασία όταν αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε κιόλας ότι έχουμε κάποια σημάδια θερμικής εξάντλησης. Δηλαδή, έχουμε κάτσει πολλή ώρα στον ήλιο, οδηγώντας ή δεν ξέρω, μπορεί και κάτι να μας τύχει στο δρόμο και να είμαστε στη μέση στο δρόμο στον ήλιο, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να ξέρουμε να αντιλαμβανόμαστε αυτά τα σημάδια και να μπορούμε να δρούμε άμεσα, ούτως ώστε να τα καταπραίνουμε. Τι σημάδια είναι αυτά? Άμα, ας πούμε, ξεκινάμε και αισθανόμαστε να ζαλιζόμαστε, να έχουμε λίγο πονοκέφαλο, να έχουμε ναυτία, να μας ενοχλεί το κράνος, να μας ενοχλούν τα ρούχα, να μην έχουμε τα αντανακλαστικά που έχουμε συνηθίσει, να είμαστε λίγο πιο αργοί στις αντιδράσεις μας. Όλα αυτά λοιπόν είναι σημάδια τα οποία μας λένε ότι κάτι δεν πάει καλά. Όταν λοιπόν είμαστε και πολλή ώρα μέσα στη ζέστη, καλό είναι να κάνουμε στην άκρη, να βρούμε ένα νήσκιο, να κάτσουμε για όση ώρα χρειαστεί, να πιούμε το νεράκι μας, να δροσιστούμε, να ρίξουμε λίγο νεράκι στα μούτρα μας και ούτω καθεξής. Και αργότερα, όταν αισθανθούμε καλύτερα, να συνεχίσουμε. Δεν χρειάζεται να το παίζουμε παλικαράδες και μαγκιόρισες ότι ξέρεις τι, εγώ δεν καταλαβαίνω από τέτοια και θα συνεχίσω και στο τέλος να βρισκόμαστε πουθενά σε κανένα χαντάκι και να ψάχνουμε οδικές να έρθουν να μας μαζέψουν τη μοτοσυκλέτα στην καλύτερη περίπτωση. Έτσι. Να αντιδρούμε και να προστατεύουμε τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Πολλές φορές έτσι ταξιδεύουμε και με παρέα, ταξιδεύουμε και με συνεπιβάτη. Όλα αυτά παίζουν το ρόλο τους. Για να μπορούμε να απολαύσουμε, πρέπει να είμαστε σε κατάσταση να μπορούμε να απολαύσουμε. Πέρα από αυτά, τα οποία είναι όλα πάρα πολύ βασικά, να τα ξέρει κάποιος, ειδικά κάποιος που ταξιδεύει, υπάρχουν έτσι και κάποια μικρά πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Ήδη κάποια πράγματα τα είπαμε, δηλαδή να επιλέγουμε κατάλληλο ρουχισμό και κάτω από τον εξοπλισμό του αναβάτη, δηλαδή κάτω από τον μπουφάν ή κάποιες ειδικές προστασίες. Υπάρχουν και κάποια άλλα πραγματάκια που μπορούμε να κάνουμε και μας βοηθάνε σε τέτοιες περιπτώσεις. Αυτά δεν είναι πανάκια, είναι ας πούμε κάποια tricks τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί από άλλους και είναι ας πούμε κάπως ευρέως γνωστά στις μοτοσυκλετιστικές κλίκες και κοινότητες, τα οποία αυτά τα tricks δεν κάνουν σε όλους, αλλά μπορεί να δοκιμάσει κάποιος κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να του κάνουν. Ενδεικτικά θα αναφέρω κάποια τα οποία μπορεί να σας βοηθήσουν. Πολλοί ας πούμε χρησιμοποιούμε τα neck warmers τα λεγόμενα ή τις λεμουδιέρες, δεν ξέρω πώς θέλετε να τα πείτε. Εισάγω και νέο λεξιλόγιο, λεξιπλάστης. Μπορούμε λοιπόν κάτι τέτοιο να το έχουμε βρεγμένο και μπορεί να μας δροσίζει καθώς εξατμίζεται το νερό και ούτω καθεξής, μπορεί να μας δροσίζει στο λαιμό μας και να έχουμε μια μεγαλύτερη αίσθηση δροσιάς. Προσοχή, έτσι. Δεν είναι απαραίτητο το ότι επειδή δροσιζόμαστε δεν χρειαζόμαστε πάλι νερό. Η ενυδάτωση είναι επίσης σημαντική. Απλά μας βοηθάει λίγο παραπάνω στο να έχουμε μια καλύτερη αίσθηση δροσιάς γενικότερα στο σώμα μας. Επίσης, σε αυτό το σημείο να πω ότι το σημείο του σώματος το οποίο ελέγχει την θερμοκρασία του σώματος γενικά βρίσκεται περίπου ας πούμε πίσω από το λαιμό μας ψηλά στην πλάτη. Επομένως, το να έχουμε μια βρεγμένη λεμουδιέρα και να την έχουμε βάλει, αυτό μας δίνει στο σώμα μας την ψευδαίσθηση
ότι είμαστε πιο δροσεροί. Καλό είναι να το έχουμε και αυτό στο νου μας, αν χρησιμοποιήσουμε αυτό το τρίκ, ούτως ώστε να κάνουμε κατάλληλο υπολογισμό της ενυδάτωσης και των στάσεων που είναι να κάνουμε. Πολλοί επίσης χρησιμοποιούν βρεγμένα ισοθερμικά, είτε υπάρχουν κάποια ειδικά, ας πούμε, ρούχα, cooling vests και ούτω καθεξής, τα οποία μπορούμε να φορέσουμε, τα οποία θα μας δώσουν επίσης την αίσθηση δροσιάς στο σώμα μας. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να κάνουμε διαλύματα σε σκιερά μέρη, να προστατευόμαστε δηλαδή από την απευθείας έκθεση στον ήλιο. Και θα πάω και στο φαγητό, γιατί Έλληνες είμαστε, μας αρέσει να τρώμε, αλλά παιδιά, ιδιαίτερα σε τέτοια ταξίδια, καλό είναι να τρώμε κάπως ελαφριά, έτσι. Ας αφήσουμε τα μεγάλα γεύματα για όταν είναι να μην οδηγήσουμε. Όταν είμαστε πάνω στην ένταση, πάνω στην πίεση, καλό είναι να ρυθμίζουμε την διατροφή μας με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην αισθανόμαστε βαριοί. Έχω μιλήσει αρκετά για το ταξίδι, για συνθήκες ταξιδιού. Υπάρχει όμως και η μετακίνηση μέσα στην πόλη. Εκεί δυστυχώς τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Δεν είναι τόσο εύκολο να προστατευτούμε από τη ζέστη, γιατί η ζέστη που έχουμε γύρω μας δεν προέρχεται τόσο πολύ, ή μάλλον κατά κύριο λόγο, από τον ήλιο, ο οποίος μας βαράει. Προφανώς είναι η πηγή όλης της θερμοκρασιακής ανόδου, αλλά έχουμε επίσης και τη θερμότητα από τις υπόλοιπες μηχανές, τα οχήματα που κινούνται γύρω μας. Σίγουρα έχουμε περισσότερη θερμότητα και από τη δική μας τη μοτοσικλέτα, γιατί δεν κινούμαστε με πολύ μεγάλες ταχύτητες, οπότε δεν φεύγει με τον αέρα. Ακτινοβολεί πάνω μας κατά κύριο λόγο, και αν δεν έχουμε σωστό εξοπλισμό, εκεί σας έχω κακά μαντάτα. Έχουμε επίσης την άσφαλτο, η οποία καίει. Έχουμε γενικότερα πολύ έντονο θερμικό φορτίο, το οποίο ακτινοβολεί πάνω μας από τριγύρω. Και λόγω, προφανώς, το είπαμε, και της λιγότερης έκθεσης στον αέρα, αυτή η θερμότητα δεν φεύγει, δεν ψυχόμαστε με κάποιο τρόπο. Σε τέτοιες περιπτώσεις ισχύει επίσης το ότι καλό είναι να αποφεύγουμε να είμαστε στο δρόμο κατά τις ώρες οι οποίες έχουν το μέγιστο θερμικό φορτίο, δηλαδή μεσημεριανές, ίσως και λίγο προς απόγευμα. Και καλό είναι να μπορέσουμε να κινούμαστε σε χώρους που έχουν μεγαλύτερη έκθεση σε, ας πούμε, ρεύμα αέρα. Δηλαδή να μην είμαστε, εν πάση περιπτώσει, πακτωμένοι ανάμεσα σε πολλά οχήματα. Τώρα αυτό αντιλαμβάνομαι πόσο δύσκολο είναι και πολλές φορές είναι αδύνατο, ιδιαίτερα σε τεράστια αστικά κέντρα όπως είναι η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη, αλλά με κάποιο τρόπο ας προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Προφανώς με τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια, έτσι. Επίσης, όσον αφορά την ασφάλεια, κάτι που παρέλειψα να πω και νωρίτερα, είναι ότι φορώντας τον εξοπλισμό μας τον έχουμε φορεμένο κανονικά, όπως προβλέπετε, έτσι. Δηλαδή, δεν αφήνουμε το μπουφάν μας ανοιχτό. Δεν αφήνουμε το κράνος μας ξέμπαρκο, ορθά ανοιχτό και ούτω καθεξής. Φοράμε τον εξοπλισμό μας όπως προβλέπετε για να είμαστε προστατευμένοι, έτσι. Αν φοράμε το μπουφάν μας και το έχουμε ανοιχτό, δεν κάνουμε και πολύ καλή διαχείριση. Πάλι θα έχουμε παρόμοια προβλήματα με το να φοράμε ένα κοντομάνικο. Κάτι ακόμη. Τον εξοπλισμό μας δεν τον αφήνουμε μόνιμα εκτεθειμένο στον ήλιο. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να κάνουμε στάσεις, είτε και μέσα στην πόλη είτε εκτός πόλης, σε ταξίδι, και είτε να αφήσουμε τη μηχανή μας στον ήλιο και εμείς να πάμε στη σκιά, είτε, έτσι όπως αφήσουμε και τη μηχανή μας στον ήλιο, βγάζουμε κράνη, βγάζουμε μπουφάν, γάντια και ούτω καθεξής, και τα αφήνουμε πάνω στη μηχανή η οποία είναι στον ήλιο. Συνταγή αποτυχία σίγουρη. Παίρνουμε τον εξοπλισμό μαζί μας κανονικά και τον τοποθετούμε στην σκιά. Έτσι, όταν πάμε να ξαναβάλουμε πάλι το μπουφάν μας, το κράνος μας, ό,τι άλλο έχουμε, δεν θα καίει
και δεν θα αισθανθούμε αμέσως ότι μας καταπίνει ο Βεζούβιος. Θέλουμε πάντοτε να έχουμε την μέγιστη δυνατή άνεση, έτσι. Αρκετά λοιπόν σας είπα. Νομίζω σας έπριξα σε αυτό το επεισόδιο. Να είστε ασφαλείς και να κάνετε το ένα και να κάνετε το άλλο. Εντάξει, κάπου όπα κι εγώ. Το έχω παρακάνει. Αλλά έχει χάρη που νοιάζομαι για το καλό σας βερμπαγάσιδες. Και θέλω να σας δίνω τέτοια tips. Ελπίζω τουλάχιστον με αυτά που ακούσατε να πήρατε κάποιες ιδέες, να μάθατε κάτι ή ακόμη και αν δεν μάθατε, εάν το ακούσατε και σας υπενθύμησε κάποια πράγματα και σας βοήθησε να βάλετε κάποια πράγματα σε τάξη στο μυαλό σας, καλό και θετικό είναι. Εάν πάλι σας έκανα παρέα, επίσης καλό είναι. Χαίρομαι γι' αυτό. Και θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλια τι από όλα αυτά που είπαμε χρησιμοποιείτε, τι από όλα αυτά ακολουθείτε, ποιο tip από αυτό που δώσαμε εδώ είναι κάτι το οποίο σας κάνει, τι δεν σας κάνει, τι άλλο έχετε να προσθέσετε, σε τι έχετε να παραθέσετε αντίθετη άποψη. Εδώ είμαστε για να ασχοληθούμε και να γίνουμε σοφότεροι όλοι. Εάν έχετε επίσης κάποια ιστορία σε κάποιο ταξίδι, κάτι που κάνατε και σας βοήθησε να προστατευτείτε από την ζέστη, καλοδεχούμενοι να την ακούσουμε, να την διαβάσουμε μάλλον και γιατί όχι να τη μεταφέρουμε και στο μικρόφωνο για να βοηθήσουμε και περισσότερο κόσμο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο λοιπόν εύχομαι να κάνετε πολλά ταξίδια, να προστατεύεστε από τη ζέστη και από τις κακοτοπιές, να φοράτε τον εξοπλισμό σας, να μας κάνετε like, follow, subscribe και τα σχετικά, comments και δεν συμμαζεύετε, να μας ακολουθήσετε στο Instagram και πάντοτε να απολαμβάνετε τα χιλιόμετρα με την μοτοσικλέτα σας. Γεια χαρά!